Η ειρηνική μας πόλη. Μέσα στα εταιρικά περιβάλλοντα οι εργαζόμενοι ανθίζουν. Σπέβδουν να προσφέρουν για το κοινό καλό. Όμως μια στιγμή ένα αεροπλάνο κατευθύνεται προς το κτίριο. Κατέληξα να του λέει. Γιατί σε... Μπρο, γιατί σου έριξε? Παναγιά μου σου μέλα. Ποιος θα τους σώσει? Σίγουρα όχι αυτοί. Ένας νέος ήρωας, δύο νέοι ήρωες που είναι αριστικοαρίστες. Θα σώσουν το κτίριο με το να το σηκώσουν. Τελειώνεται, θα πεθάνουμε. Γρήγορα, Πύρο, άστο. Εντάξει, Πύρο. Ποτέ ξανά δίδυμοι πύργοι, δίδυμοι πύροι. Έκαναν το μεγαλύτερο εμπολέζετε που έγινε ποτέ. Σε μία μέρα που θα μείνει στην ιστορία ως η 11η Σεπτεμβρίου. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Δραματικές εξελίξεις στην πόλη μας, με ένα αεροπλάνο που φαίνεται να έχασε το δρόμο του το γουτσίνι και κατευθύνθηκε με φιλικές διαθέσεις για βοήθεια προς το κτίριο της γνωστής εταιρείας. Πάμε στον απεσταλμένο μας, τον Κυρ Πάνο. Ήταν περίπου 12 το μεσημέρι όταν και ένας υπάλληλος της εταιρείας, βλέποντας το αεροπλάνο κατευθύνεται προς το κτίριο, πίεσε το κουμπί έκτακτης ανάγκης. Θα σε διακόψω, Πανούλη, και ενώ εμείς βλέπουμε σχετικά πλάνα, έλα Κυρ Πάνο. Από τα πουθενά οι δίδυμοι πύροι εμφανίστηκαν νομίζοντας ότι το συμβάν ήταν η κατάλληλη ευκαιρία να διεκδικήσουν ένα ακόμα ρεκόρ στην άρση βαρών. Όπως βλέπετε, το κτίριο είναι τώρα λίγο σαν ζέουλος. Είναι άσχημο. Απαράδεκτο αυτό που έγινε. Ποιοι είναι αυτοί οι κύριοι που αυθαίρετα βάζουν ζωές σε κίνδυνο? Παρακαλώ να ανακαλέσουν. Τι να ανακαλέσουν? Να ανακαλέσουν. Είναι απαράδεκτο, εξαφρενικό, δεν αντέχω. Είναι δυνατόν με τέτοιους πόζες που μπλέξαμε στην κοινωνία? Τώρα όμως, Γιάννη μου, θα σε διακόψω, γιατί αναμένουμε δηλώσεις για το συμβάν από την κυβέρνηση. Η κυβέρνηση καταδικάζει την ενέργεια των δίδυμων πύρων. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Καλημέρα. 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 Όχι τώρα, Γιώργο. Καλημέρα. Κοιτάξτε, είναι η ήρωάς μας. Μας έσωσε από την ασχήμια. Ήρωα!